Συνάδελφο τον Αντώνη Ατζολέτο, επιστροφή και πάλι στα του αστυνομικού μας δελτίου, σύνδεση με τον Παναγιώτη Σπυρόπουλο και στα του εγκλήματος. Παναγιώτη, απόψε τα μεσάνυχτα στο Περιστέρι. Από ό,τι λέγαμε και νωρίτερα, Άννα, ο άνδρας 61 χρονών που έπεσε θύμα δολοφονικής επίθεσης στο Περιστέρι χθες στις 11.30 ώρα το βράδυ και συγκεκριμένα στη βολή των οδών Θηβών και Αθηνών στο Περιστέρι, Τρεμπεσίνα, συγγνώμη, στο Περιστέρι. Φαίνεται πέραν από τις εκκρεμότητες που είχε με τη δικαιοσύνη όσον αφορά την απόπειρα εκβιασμού αλλά και απάτες. Ναι. Σύμφωνα με νεότερες πληροφορίες, το θύμα φαίνεται να είχε σχέσεις και επαφές με εισπράκτορες, σε εισαγωγικά, αρχηγικών μελών της λεγόμενης Greek Mafia. Στη μεγάλη δικογραφία με το κύκλωμα νονών που είχε εξαρτωθεί από το τμήμα δύο εξεργαστών της ασφάλειας Αττικής το 2011, εμφανιζόταν ο ίδιος αλλά και ο γιος του ως περιφερειακό μέλος των εγκληματικών οργανώσεων. Με εντελώς περιφερειακό ρόλο και μηδαμινή παρουσία, όπως τουλάχιστον υποστηρίζουν οι αστυνομικοί. Μάλιστα από ότι βλέπαμε και στις εικόνες που είχε εξασφαλίσει ο Μιχάλης Τεζάρης, ο συνάδελφος, φαίνεται το θύμα να έχει φυνδιαστεί από τον δράστη. Έχει δεχθεί τουλάχιστον 4 πυροβολισμούς από πίσω και στο πλάι, στο κεφάλι και στο στήθος. Δεν ξέρουν ακόμα οι αστυνομικοί αν το μηχανάκι το οποίο κυκλοφορούσε, ένα μικρό σκούτερ, βρισκόταν σε κίνηση ή σταθεμένο. Όπως και να έχει, προσπαθούν να εντοπίσουν από κάμερες καταστημάτων της περιοχής αν υπάρχει τουλάχιστον κάποιος συνεργός με τον οποίο φαίνεται να έφυγε ο δράστης. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπουμε εμείς και τις φωτογραφίες εντωμεταξύ από το σημείο. Είναι ένα πολύ σύγχρονο σημείο από την Πλετσάνα. Είναι κοντά σε πολλά ταχυπαγεία. Πιθανότατα να είχε σταματήσει ενδεχομένως εκεί, είτε να ανέβαινε, να επιβαζόταν, είτε να είχε θέσει εκείνη την ώρα σε κίνηση το μικρό μηχανάκι, την μικρή μοτοσυκλέτα, όταν δέχτηκε από πίσω την επίθεση του δράστη. Οι αστυνομικοί, να σου πω ότι έχουν εντοπίσει 4 κάλικες των 9 χιλιοστών και 2 βολίδες, οι οποίες έχουν μεταφερθεί στα εγκληματολογικά εργαστήρια, προκειμένου να διαπιστωθεί αν το συγκεκριμένο όπλο έχει χρησιμοποιηθεί και σε άλλη εγκληματική ενέργεια. Μάλιστα. Να αλλάξουμε θέμα, Παναγιώτη, να δούμε.